στο κήπο των κάκτων. Jardin de Cactus. Λοιπόν, είναι και αυτό άλλο ένα δημιούργημα του αρχιτέκτονα Παύλα, καλλιτέχνη Παύλα Σεζάρ Μανερίκε. Έχει γύρω στους 4.500 κάκτους από 450 είδη κάκτων. Δεν μπορώ να φανταστώ καλύτερο νησί θα μπορούσε να φιλοξενήσει τόσους πολλούς κάκτους. Οι οποίοι προέρχονται από διαφορετικά μέρη του κόσμου. Αμερική, Μαδαγασκάρη και τέτοια πράγματα. Πάμε τώρα να κάνουμε μια βολτίτσα μέσα. Κακτόδεντρο. Γεια σας και πάλι. Μετά τον κήπο των κάκτων ήρθαμε στο Χαμέος Δελάγουα, άλλο ένα αρχιτεκτονικό αριστούργημα του Σεζάρ Μανερίκε, μέσα στις σπηλιές που έχουν σχηματιστεί τη λάβα. Στο σύμπλεγμα αυτό έχει δημιουργηθεί και μία λίμνη με αλμυρό νερό. Έχει και ένα πράσινο λαγκούν, άσπρα καβούρια που είναι τα μοναδικά στον κόσμο. Αλμπίνι. Ένα πολύ ωραίο εστιατόριο. Μόλις καθίσαμε λίγο μπροστά στη λίμνη, περιμένουμε μπας και δούμε τα καβούρια αλμπίνους. Εντάξει, λέει να μην ρίχνουμε κρέματα μέσα, κατά τα άλλα, πάρα αυτά, εξακολουθούν και ρίχνουμε. Και απέναντι από την άλλη πλευρά συνεχίζεται και το εστιατόριο. Ακούγονται πουλάκια, είναι παραδεισένιο. Πηγαίνουμε στην άλλη πλευρά του λαγκούν. Ψάχναμε για τα καβουράκια. Νομίζαμε ήταν λίγο μεγάλα, τελικά ήταν μπροστά μας. Είναι πολύ μικρά για να τα δείξει κάμερα, πραγματικά. Όσο το μύχι μας, πολύ μικρό. Τώρα πηγαίνουμε στην άλλη πλευρά εδώ που συνεχίζει το εστιατόριο. Πολύ όμορφο μέρος. Συνεχίζουμε Χαμέος Δελάγουα. Πραγματικά το μέρος είναι τρομερό, έτσι. Δεν ξέρω αν το βλέπετε. Τι έχουν φτιάξει. Έχουμε εδώ και την Άννα που προφανώς έχει κουραστεί. Όπως πάντα ηλίαση, κούραση. Δεν είναι δε αγάπη μου, οι πρώτες μέρες είναι, μετά είμαι ντούρασε. Τις πρώτες 20 μέρες διαρκεί. Δεν πειράζει. Και λίγο πανοραμική θέα δεν έβλαψε κανέναν. Έχουμε σε ένα άλλο αξιοθέατο, Κουέβα ντε λος Βέρντες λέγεται. Είναι και αυτό ένα σύμπλεγμα από... πώς τα λέμε? Από σπήλαια
από τη λάβα. Ακριβώς. Έχουν αξιοποιηθεί γύρω στα 2 χιλιόμετρα διαδρομής για τους τουρίστες. Δεν ξέρω αν θα σκοτεινιάσει κι άλλο. Στο μέρος που μόλις είχαμε, πιστεύω η θέα θα μας κόψει και θα σας κόψει την ανάσα. Για πάμε. Και να είμαστε λοιπόν στο Mirador del Rio, ένα ψηλό σημείο του νησιού και υπέροχη πανοραμική θέα. Απέναντι είναι το νησί La Graciosa, ανήκει και αυτό στο Λανθαρότε. Η Φέστια, Ατλαντικός ωκεανός, τι άλλο θέλετε.